Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Rocket League. Περιμένετε να μας βάλει, γιατί δεν ξέρω γιατί θέλει ένα λεπτό να μας βάλει. Οκ. Παιδιά, πήρα μια μπάλα, οκ. Θα δούμε τι θα μας παίξει. Εντάξει. Έχει tournament, εντάξει, σε 9 λεπτά θα μπορούμε να το μπούμε, άρα θα το βάλω σε 9 λεπτά, οκ. Θα παίξουμε ένα μάτς να δείτε λίγο. Τώρα θα σας κλείνω για κάτι λεπτά για να με βάλει. Οκ, εντάξει, με βάλει. Να φτιάξω λίγο το τηλέφωνο. Εντάξει. Παιδιά, αν πέσει κατά λάθος το τηλέφωνο δεν πειράζει. Δεν μας πρόκειται. Παιδιά, μην με κράξετε επειδή δεν παίζω με την άλλη την κάμερα. Γκολ! Assist! Παιδιά, αν ήταν ωραία η assist μου, κάνετε ένα like και ένα subscribe. Όχι! Το έσωσε, λέει. Έβγαλε, ρε. Όχι! Όχι, ρε, φάγαμε. Όχι! Δεν μου πήρε το boost. Όχι! Τι με σπρώχνουν. Όχι ρε μπρο, πώς μπήκε. Παιδιά, αν ήταν αυτό τυχερό γκολ, να μου το πείτε ή να βάλετε ένα like. Παιδιά, έκανα ότι θα την πετύχω και για να μην έρθει ο αντίπαλος να μου πιάσει. Καταλάβατε. Όχι! Παιδιά, δεν είμαι και πάρα πολύ καλός στο Rocket League. Έκανα ένα έπιξε. Όχι ρε μπρο! Μπρο, παιδιά, δείτε πως τα βάζουνε ρε μπρο! Αφού ναι, ποιος είναι τερματοφύλακας μπρο? Δείτε τι assist έβγαλε ο άλλος.
θέσεις και μας βάλανε τέρμα. Κάνει ρε. Ρε γιατί με σπρώχνουνε όλοι ρε. Βάλα. Όχι ρε μπρο. Γκολ. Μπρο. Παιδιά, αν πιστεύετε ότι αυτό καλό γκολ κάνετε ένα subscribe. Παιδιά, παλιά ήμουν καλός στο Rocket League, αλλά τώρα δεν είμαι και πολύ καλός. Όχι ρε, τι save έκανε ρε, μπρο. Άντε, γεια. Παιδιά, δεν ξέρω γιατί δεν μου έδωσε epic save. Κατά λάθος είναι δύο. Έλα! Γκολ! Όχι! Παιδιά, τι save έκανε ρε! Μπρο! Το καλύτερο save στο Rocket League. Μπρο, τι save έκανε ρε ο τύπας. Ρε! Άντε ρε μπρο, άφησε το κάνει. Γκολ! Παιδιά, αν ήταν καλό το double tap, αυτό, παιδιά, κάνετε like, respect. Κολάρα έβαλα. Εντάξει μπρο, μην με κράξετε, δεν ήταν και κολάρα, αλλά ήταν καλό. Άντε γεια. Όχι, δεν την πετύχα. Overtime, παιδιά! Αν κερδίσω, αν πιστεύετε ότι θα κερδίσω εγώ, κάνετε like. Αν πιστεύετε ότι θα κερδίσουν οι αντίπαλοι, κάνετε ένα subscribe. Γκολ! Παιδιά, όλοι like, όλοι like. Τι γκολ πέταξε ρε. Παιδιά, αν πιστεύετε ότι είναι ωραίο το χρώμα του αμαξιού μου, κάνετε ένα like, βασικά subscribe. Όμως, μετά που θα μπούμε στην πλέον ομάδα, να μου πείτε αν είναι ωραίο. Και αυτό καλό είναι, αλλά νομίζω το άλλο είναι πιο ωραίο. Ρε τι με σπρώχνει ρε μπρο. Ρε μπρο τώρα. Ρε τι με σπρώχνετε όλοι ρε μπρο. Όσα σε κάνω κάτι ρε. Εγώ. Θες να γίνω Αλβανό τώρα εγώ ρε. Ωραία Αλβανία. Εντάξει μπρο. Όχι fuck. Δεν θέλω να πω. Γκολ! Yo!
πιστεύετε ότι εγώ την πετύχα? Εντάξει, δεν έβαλα εγώ το γκολ, αλλά πιστεύετε ότι εγώ την πετύχα? Κάνετε, όχι, κάνετε ένα comment ή share σε αυτό τον φίλο σας κάτι. Όχι ρε, δεν την πέτυχα. Ψαλιδάκι έκανε. Παιδιά, αν βάλω ψαλιδάκι σε αυτό το βίντεο, κάνετε share αυτό το βίντεο σε ένα φίλο σας. Όπα ρε, τι έβαλε ρε. Παιδιά, αν πιστεύετε ότι ήταν αυτό τυχερό γκολ, απλά πήγε πιο γρήγορα ο Άλκ. Παιδιά, η ώρα είναι 5:02. Α, ναι, παιδιά, θα πούμε και το tournament. Παιδιά, που θα τελειώσουμε αυτό το μάτι θα πω το tournament. Μπρο, τι να σπρώχνεις. Μπρο, παιδιά, ανεβρίασα τώρα, δες τι κάνει. What the fuck. Εντάξει, μην φω κανένα τι μου μετράει τώρα. Παιδιά, αν μπαίνει αυτό γκολ, θα κλείνω το βίντεο ρε. Μπορεί και το κανάλι μου. Σωστά. Πρώτοι μου κλέβετε τα goals. Γιατί είναι τόσο... Παιδιά, μου κλέβουνε τα goals. Δες τι κάνει. Μπρο, τι φάση. Έλα, σέντρα. Όχι. Αχ, ανέβαινε αυτό. Όχι! Το boost, δικό μου. Γιατί δεν μου έδωσε epic save ρε μπρο τώρα. Παπακούλο. Όχι. Άντε ρε. Να μάθεις να μην μου κάνεις save εμένα. Άντε, γεια. Μπρο, παιδιά, γιατί δεν μου δίνει epic save. Αν ξέρετε γιατί, πείτε μου στα σχόλια. Ο μπρο, ο άλλος γιατί βγήκε. Οπότε, μπρο, ο άλλος από την άλλη ομάδα βγήκε επειδή έχαναν. Όλα είναι πιθανά, μπρο, μπορεί να νικήσουν. Μπορεί να πάμε overtime και να νικήσουν. Σιγά μην πάμε overtime. Όχι, μπορεί να πάμε overtime. Παιδιά, άμα μας βάλουν γκολ. Άντε γρήγορα, θα πούμε και tournament. Θέλουν να δουν οι θεατές μας ρε μπρο. Έτσι δεν είναι. Μας έβαλαν γκολ.
Που θα πάμε overtime θα σας ξανά... Πάμε overtime. Εγώ σας είπα ότι όλα είναι πιθανά. Το φάγαμε! Ωραία τι save! Σουτ όχι! Και μπαίνουμε tournament. What? Γιατί μπαίνει σε 6 λεπτά? Α, ναι ρε, ναι. Παιδιά, σας κλείνω για 5 λεπτά και για να μην βαρκέσετε. Εντάξει. Παιδιά, θα ξεκινήσουμε σε 1 λεπτό. Παιδιά, μπήκαμε. Κάνετε μία σέντρα. Nice, σέντρα, σέντρα. Όχι ρε μπρο. Ρε νομίζω να το βάλω. Σέντρα, σέντρα. Αυτό ήταν σέντρα, παιδιά. Παιδιά, το σώσαμε ψαλιδάκι, ρε. Αυτό είναι σημαντικό μάτς, παιδιά. Πρέπει να κερδίσουν. Shoot! Shoot! Teammate! Άντε, παιδιά, έβγαλα καλή assist, αλλά δεν το βάλω. Δεν ξέρετε τι σημαίνει teammate, σημαίνει ο συμπαίκτης. Το χάρι! Παιδιά, είμαστε κολόχαροι. Παιδιά, νομίζω πρέπει να κάνω live stream. Αλλά δεν έχω 50 subscribers και πρέπει να πάρω 50 subscribers για να κάνω live stream.
Όσοι θέλετε να κάνουν live stream πρέπει να πάμε 50 subscribers για να... Τώρα έχουμε 30, οκ. Πρέπει να πάμε 50, θέλουμε ακόμα 20 subscribers. Όχι! Και για να κάνουμε live stream. Όμως θέλουμε και πάρα πολλά likes, ξέρετε γιατί? Γιατί όσο πιο πολλά likes έχουμε, το βλέπει παραπάνω ο κόσμος το βίντεο. Και αυτός ο παραπάνω κόσμος μας κάνει subscribe, καταλάβατε? Άρα πρέπει να μου κάνετε likes. Alright, okay. Τι με κάνει demolition? Θέλω boost. Βρήκα boost. Θα πάμε overtime. Μπορεί. Έκανα μέση. Παιδιά, πρέπει να βάλω εγώ αυτό το κόλ. Ρε teammates, τι κάνεις με την ζωή σου? Τι κάνεις? Πες μου τι κάνεις. Ρε τι κάνετε ρε μπρόλος, τι κάνει ρε? Παιδιά, what the fuck? Εντάξει, μην φάω demonetize τώρα YouTube, σε παρακαλώ. Να βάλουμε γκολ, ξυπνήστε. Έλα. Το έχουμε. Όχι ρε. Γκολ. Έτσι. Δεν μπήκε. Όχι ρε. Όχι, θέλω boost. Μπορώ να πάρω boost. Όχι ρε, πώς με κάνει demolition? Καλά έκανε που απέφυγε να μην την πετύχω την μπαλά, γιατί αν την πετύχε να μπορεί να παίρνει αυτό το γκολ, παιδιά. Γκολ! Έτσι! Παιδιά, αν βλέπετε το χέρι μου εδώ, εντάξει, τρώω απλά cornflakes, εντάξει.
Κάτι καλό, κάτι καλό, κάτι καλό. Όχι ρε μπρο, τι είναι αυτό. Δεν θα πάρω την άλλη μπάλα, θα την ανοίξω μετά. Early evolution. Shoot! Το έσωσε. Το σώζει, το σώζει. Δεν το σώζει. Το σώζει, δεν το σώζει. Το σώζει. Ένας προξένος. Όχι! Παιδιά, το παρατηρήσατε ότι δεν έβαλα ούτε έναν γκολ. Μόλις είπα γκολ, βάλαμε γκολ. What a sigma. Δεν σώζω, σώζω. Σώζω, σώζω. Τι κάνει ρε. Τι κάνει. Παιδιά ήταν κατά λάθος ορκίσομαι. Έλα. Όχι. Όχι ρε. Παιδιά δεν φταίω εγώ, μην με κράξετε, δεν είμαι κάποιος τροιμοφυλακάς, αλλά μπρο. Τι έβαλε ρε όμως. Ευχαριστώ που μας πρόξες για να πάρω boost. Όχι! Παιδιά, πριν σας είπα, αν βάλω ψαλιδάκι, θα μου κάνετε τέτοιο. Subscribe. Το όχι! Παιδιά, το είδατε, το έσωσα και μπήκε. Το boost ρε. Γκολ! Γκολ! Δοκάρι μέσα ρε, έτσι. You stealing away, bro? Κάσπερ!
άλλος ρε αυτό κολάρα ρε. Oh fuck. Όχι ρε το έσωσε. Ωραία. Are you shitting my way bro? Εντάξει, χάσα. Πάει. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Θα σπάσω όλα. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας. Ελπίζω να το δείτε όλο. Subscribe. Adios.